Κώστα, τι έπαθες? Κολλάει η κοιλιά μου. Δεν μπορώ άλλο. Είσαι μοναδικός. Πού είναι? Πού είναι τα χωριά μου? Ώρα για ταξίδι. Συγγνώμη κύριε, ξέρετε πού είναι ο Άγιος Γεωργιός? Ναι, εδώ πέρα. Ευχαριστώ. Βλέπω κτίρια! Επιτέλους! Γιούνικ! Γιώργο! Γεια σου ρε, γεια σου! Μου ήλψες. Τι μένω, πού είσαι, τι κάνεις? Δεν ξέρω. Για κάποιο λόγο εξαφανίστηκα και ήρθα εδώ. Πόσα χρόνια? Τι εννοείς πόσα χρόνια? Είναι 2017. 2017. Πού ήσουν? Δεν ξέρω. Είδα το φίλο μου να υποθαίνει κάτι. Πέσω κάτι αστραπές και εξαφανίζομαι και βρίσκομαι στο τίποτα. Και είναι το χωριό και ήρθα. Σίγουρα είσαι καλά. Έλα. Πάλι καλά. Θες να δείξω πώς έχει γίνει το χωριό του το 2017? Ναι. Πάμε. Ναι, πάμε.